πνεύματος έχει την τιμή να παρουσιάσει στη σημερινή εκδήλωση τον Κλάους Κένεθ, ένα σύγχρονο, όπως έχει χαρακτηριστεί, ιεραπόστολο που ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο, αφηγούμενος στην προσωπική του περιπέτεια αναζήτησης της αληθινής πίστης και της Ορθοδοξίας. Σε μια εποχή σαν τη δική μας, που ταλανίζεται από αδιέξοδα, κυρίως υπαρξιακά, θα ήταν πολύ σημαντικό να τον ακούσουμε και να μοιραστούμε μαζί του την προσωπική του εμπειρία και αναζήτηση. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας και μας ενθαρρύνετε να συνεχίσουμε και θα συνεχίσουμε. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τον σεβαστό και αγαπητό φίλο πατέρα Μεθόδιο που εμπνεύστηκε αυτή την εκδήλωση και συνέβαλε σημαντικά στη διοργάνωση αλλά και στην υλοποίησή της. Στο σημείο αυτό θα παρακαλούσα τον πατέρα Μεθόδιο να πει δύο λόγια για το σημερινό καλεσμένο μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Κύριε σου. Χριστός Ανέστη. Είναι πραγματικά ιδιαίτερη η χαρά και η τιμή για την απόψινή εκδήλωση και την παρουσία του αγαπητού κύριου Κένεθ, του Κλάους όπως τον λένε όλοι, ο οποίος είναι πραγματικά όντως ένας ιεραπόστολος, σύγχρονος, και η ιεραποστολή βεβαίως είναι ευρύτατος όρος. Δεν έχει να κάνει μόνο με τα γνωστά δεδομένα που γνωρίζουμε των μη χριστιανών, που και εκεί βέβαια δραστηριοποιείται ο άνθρωπος, αλλά έχει να κάνει πάντοτε με τη διάδοση του Λόγου του Θεού. Και μάλιστα είναι γεγονός ότι στις χριστιανικές χώρες είναι πιο αναγκαίο να υπάρχει ιεραποστολή, γιατί έχουμε πραγματικά χάσει τον δρόμο μας. Και ο Κλάους είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με τη δική του εμπειρία όντως βοηθάει τον άνθρωπο να ξαναβρει τον δρόμο του. Και γι' αυτό είναι ιδιαίτερα μεγάλης αξίας η απόψινή παρουσία του εδώ. Θεωρώ ότι όταν εμείς οι άνθρωποι, δεν ξέρω τον εαυτό μου βέβαια, όταν οι άνθρωποι ακούμε ανθρώπους που δεν είναι κληρικοί, δεν είναι καν θεολόγοι να μιλάνε για τον Θεό, σαφώς και έχει μια άλλη απήχηση μέσα στις ψυχές η μαρτυρία τους. Και στην περίπτωση του Κλάους είναι ακριβώς αυτό που δίνει κυρίως έτσι την μεγαλύτερη αξία στην δική του παρουσία και μαρτυρία. Λοιπόν, εγώ θα σας διαβάσω ένα μικρό βιογραφικό του, έτσι για να δούμε ποιος είναι ο άνθρωπος και στη συνέχεια θα του δώσουμε το λόγο. Ο Κλάους Κένεθ γεννήθηκε στην Τσεχοσλοβακία το 1945. Την παιδική του ηλικία σημάδευσαν η βία και η γονική εγκατάλειψη. Στα εφηβικά του χρόνια εξωθείται σε αντικοινωνικές συμπεριφορές, απότοπο των οποίων είναι οι συχνές καταδίκες και οι φυλακίσεις του. Τριγυρνά με εφηβικές συμμορίες σε όλη τη Γερμανία και ζει έντονη νυχτερινή ζωή παίζοντας μουσική σε κακόφημα κλαμπ. Στα μετεφηβικά του χρόνια βυθίζεται στον κόσμο των ναρκωτικών. Περιπλανείται σε ολόκληρο τον ανατολικό κόσμο. Γνωρίζει τον Ισλαμισμό, τον Ινδουισμό και τον Βουδισμό και θητεύει για χρόνια στις τάξεις τους. Μη μπορώντας να βρει λύσεις στα προσωπικά του αδιέξοδα, ρίχνεται στις κατακρίσεις. Στη συνέχεια καταφεύγει στον λατινοαμερικάνικο αποκρυφισμό και στη μαγεία. Μετά από σειρά γεγονότων, μεταστρέφεται σιγά σιγά στο χριστιανισμό και γνωρίζει τον γέροντα Σοφρόνη του Έσεξ, ο οποίος γίνεται ο πνευματικός του πατέρας και σημαδεύει την μετέπειτα πορεία του. Ο γέρον Σοφρόνιος Σαχάροφ ήταν Ρώσος αγιορείτης μοναχός, ο οποίος ίδρυσε το μοναστήρι του Τιμίου Προδρόμου στο Έσεξ της Αγγλίας. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους σύγχρονους Αγίους της τάξης του πατρός Παϊσίου του δικού μας και τον άλλον πατέρα που γνωρίζουμε, και πραγματικά ήταν και παραμένει ένας από τους μεγαλύτερους σταθμούς στη ζωή των ανθρώπων που τον γνώρισαν. Μία τέτοια περίπτωση είναι και του Κλάους, ο οποίος πραγματικά μετά την γνωριμία του με τον πατέρα Σοφρόνιο βρήκε τον δρόμο. Και αυτό που θα δούμε είναι ότι τον Χριστό που απέφευγε, τελικά ο Χριστός ήταν εκείνος που τον τράβηξε, γιατί όταν αναζητείς την αλήθεια, στον Χριστό καταλήγεις. Το έτος 1986 βαπτίζεται Ορθόδοξος στη Γενέβη και πλέον η ζωή του γίνεται μια διαρκής μαρτύρια Χριστού. Μετέφρασε με την ευλογία του γέροντος Σοφρονίου το τελευταίο του έργο του στα γερμανικά
καθώς και άλλα έργα Ορθοδόξων πατέρων, περιοδεύει σε ολόκληρη την Ευρώπη, μιλώντας για την Ορθοδοξία και αφηγείται την προσωπική του ζωή και πορεία σε συνέδρια, παρουσιάσεις, εκπομπές και τηλεόραση. Το 2000 έτος ιδρύει την Ακαδημία του Βασιλέου Σολομώντα στην Κένια, εδώ είναι το αποστολικό του έργο στο εξωτερικό, καθώς και το Ίδρυμα του Αγίου Σάβα στη Σερβία. Μέσα από το πρώτο της Αφρικής ιδρύει σχολεία και ορφανοτροφία, ενώ μέσα από το δεύτερο προσπαθεί να εκπλώσει τις πληγές των ορφανών του πολέμου στη Σερβία και στο Μαυροβούνιο. Λοιπόν, Klaus, it's your turn now. You could have read the book, so you don't have to speak. Kalispera is about my own Greek. It's everything I can say in Greek. And Kalliorexi. I like the Greek food, and I like the Greek country, and I like the Greek people. I wonder why they have problems. The Greek people now have economic problems. Everything is there. It's a paradise. Αναρωτιόμουν αν όντως οι Έλληνες έχουν προβλήματα, οικονομική κρίση αυτή την εποχή, αλλά όλα είναι ένα παράδεισο. What's wrong? Πού είναι το πρόβλημα? Everybody tell me. Μπορείτε να μου πείτε? I think corruption. Νομίζω η διαφθορά. And that's wrong probably. Και ίσως αυτό είναι το πρόβλημα. But corruption can be healed. Η διαφθορά μάλλον είναι τεράστια. Now, when I was walking this afternoon along the bay, Καθώς περπατούσα αυτό το απόγευμα στην παραλία, I remembered that I think a year ago I had been in Kirkira for a tour of talks. θυμήθηκα ότι ένα χρόνο πριν είχα βρεθεί στην Κέρκυρα για μια σειρά διαλέξεων. And before I started to talk, I went to the relics of your spirit. I went to the relics, to the Saint Spiridon. Πριν αρχίσω την ομιλία, πήγα στα λείψανα του Αγίου Σπυρίδωνα. And I said to Saint Spiridon, will you be my friend? Και είπα στον Άγιο Σπυρίδωνα, θα είσαι ο φίλος μου? And he said yes. Και μου απάντησε ναι. So I said, I want to feel you then. Και τότε του είπα ότι θέλω να σε νιώσω. And it was like he's coming out of his bed. Και μου φάνηκε ότι βγήκε έξω από το κρεβάτι του. And I felt his presence really. Και ένιωσα πραγματικά την παρουσία του. When I saw all the icons of Saint Spiridon, Όταν είδα όλες τις εικόνες των Άγιου Σπυρίδωνα, I thought the icons is like Facebook. οι εικόνες είναι σαν το Facebook. Because they are friends, and Saint Spiridon was my friend. I felt that. Γιατί είναι φίλοι μου, σαν να βλέπω τους φίλους μου. And when I was there, they told me that Saint Spiridon was probably, in his powerful prayers, like a wall against the Latins from Rome. Και όταν ήμουν εκεί μου είπαν ότι ο Άγιος Σπυρίδωνας αποτέλεσε οχυρό, τείχος δηλαδή για την πόλη, ενάντια στους Λατίνους. Now, the Latins are no more danger, I think, for us because they are dying. Τώρα οι Λατίνοι δεν είναι επικίνδυνοι πια, γιατί σιγά σιγά χάνονται. If you go to a Roman Catholic church in the West, they're empty now. Αν πάει κάποιος σε μια Ρωμοκαθολική εκκλησία, είναι σχεδόν άδεια πια. I think now Greece has another problem. Αλλά νομίζω ότι τώρα η Ελλάδα έχει για ένα άλλο πρόβλημα. Esoteric movements, yoga, Τώρα το πρόβλημα είναι η γιόγκα. is coming here Η now. γιόγκα έρχεται σιγά σιγά προς τα δω. So this is a very big danger also now. Αυτό είναι όντως ένας μεγάλος κίνδυνος. Zen Buddhism. Όπως ο Βουδισμός. So all these things want to invade Greece now. Όλα αυτά τα πράγματα